ξεκινάμε. MX Zone 2016. Για τέταρτη χρονιά επιλέχθηκα με την Εθνική να τρέξω στο μοτοκρός των Εθνών στην Ιταλία, που για μένα ήταν ακόμη μια μεγάλη εμπειρία. Ένα ταξίδι 2 ημερών κατέληξε να φτάσουμε στη μαγευτική πίστα της Μαγιόρα. Σε αυτό το event επιλέγονται 3 οδηγοί από κάθε χώρα και οι κατηγορίες που χωρίζονται είναι MXGP, MX2 και Open. Το Σάββατο μπήκαμε για τα ελεύθερα δοκιμαστικά και μετά ήρθε ο αγώνας. Για έναν Έλληνα οδηγό είναι μια φανταστική εμπειρία να τρέχει με οδηγούς παγκοσμίας κλάσης. Εύχομαι για τον χρόνο να έχω μια καλή αγωνιστική χρονιά, ώστε να μπορέσω να συμμετάσχω πάλι σε αυτό το event.